μια φορά ένα τυχερό γερόντι με ένα δόντι ήρθε και μου πέφτει θα σου εθρά. Εσύ που έχεις και τα δυο νεφρά, τράβας όλο τον κόσμο να ανακαλύψεις τα πιο παλαβά. Αυτά τα πράγματα που ανάβουν στο κεφάλι σου ιδέα σλάμπα είναι απλά το πριν που γίνεται μπλα μπλα. Βλέπεις την πλάβη μα και το πως να περνάς καλά, μέχρι να ξέρεις το μίσης πάπα, αλλά είναι πάμπολα. Όσα μπορείς λίγοι κατάλαβαν. Μην γίνεις ένα απ' τα λογά που βλέξαν με την κούρσα, μου λέγε και τα ματιά του γέρου λάμπα. Παρατηρούσα μια ράχνη στα μουσια του και δεν τον ακούσα. Και τι μπορούσα να πάρω στα σοβαρά τότε παιδί. Γελούσα τότε, τώρα νιώθω πως το χρωστούσα. Σ' αυτή την παρουσία μια πιο χαλαρή συνάντηση, καλό το πνεύμα του να έρθει. Ναι, όμως αργεί μέχρι το επόμενο CD. Εθρά παιδί, βρίσκει την ενέργεια και πάλι για να σου χωθεί. Έχω την όθηση από μικρό παιδί, ναι, μέσα στο πεδίο αυτό να κάνω ό,τι θέλω. Μέσα στην πολιτεία αυτή που μοιάζει με αυτό που περιμένεις να ακούσεις σε κάθε τέτα-τέτ με μένα. Βλέπεις πως έχω πένα, καβάτζω με ένα χάρτια με ρήμες πάντα και σου απαντά. Ναι, για άλλη μια φορά φοράω τα καλά για τα επόμενα σιδιά που πρόκειται να βγουνε στη σειρά. Είναι Afro Cream 2012. Αχα.